Και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστινες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών ένεκεν το όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και γιν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον, και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμε τις οφειλέτες ημών. Και λύσεν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων ετελειωμένων, ας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, πειράτων αυτάς, εις την μακαρίαν ζωή την παρασύ φιλανθρωπέ. Με τα σωδίνας δίσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημώνη αγνή και άκραντος παρθένος, η Θεόν αφράστος χείσασα, πρέσμε με υπέρ του σωθήνε, τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλείο σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπερ αιωνίας μνήμης και μακαρίας αναπαύσεως, τον εν της ιερής ημών αγώσιν υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών ευκλαιός αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, πατέρων και αδελφών ημών, και υπέρ του συγχωρεθήνε αυτής παν πλημέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται, θα ελέει του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός του δυνάμεων, ο συντρίβων πολέμους εν υψηλό βραχίωνη, ο δια της αρήτων ανθρωπίσεως και του εκουσίου πάθους του μονογενούς σου Υιού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού προτυπώσας και δείξας ημίν, ότι αεί τη θυσία έπεται η νίκη και το σταυρό ακολουθεί η Ανάστασης, και επάκουσον ημών δεωμένων της εις ισχύος και της εις φιλανθρωπίας. Ισχύος μεν είναι το έθνος ημών διαφυλάτων, από νίκης εις νίκην οδηγής και από δόξης εις δόξαν ανάγης. Εκτών σου κατατάξεις. Τούτον γάρ τα πνεύματα ως νέφος ημίν όδε περίκυνται, και των οσέων αυτών η τίμη τα όρια της πατρίδος γης φυλάτουσι, τα δε αυτών τίμια αίματα της ελευθερίας ημών των δένδρων αρδεύουσι. Ως περεν τη γη την φάλαγγα των επιλέκτων απετέλεσαν, ούτω και εν το ουρανό στρατιάν Αγίων Μαρτύρων συγκροτήτωσαν, και ως περ παρανθρώπης τίμη γεγόναση, ούτω παρασύ το Θεό Άγιοι έστωσαν. Τον γάρ αγώνα των καλών ηγονίσαντο, και των δρόμων οι γενναίοι αθλητές νικηφόρους ετέλεσαν, απόδοσουν αυτής ο δίκαιος κριτής των της δικαιοσύνης στέφανων. Το λόγο μου αυτό τον αφιερώνω στις χιλιάδες φτωχά παιδιά που πεινάνε, αγωνίζονται και σκοτώνονται καθημερινά. Και τους φωνάζω με όλη μου την ψυχή, μη φοβάστε, προχωράτε μπροστά. Η νιώτη σας κάνει να λάμπετε, και θα λάμπετε όσο υπάρχει, και θα λάμπει στον κόσμο αυτός ο μοναδικός ήλιος της Ελλάδας, η καρδιά του ανθρώπου. Αθάνατη γενιά του 40 και της εθνικής αντίστασης, ζωντανοί ημίθεοι, ανάπηροι πολέμου, αγέροχοι φαντάροι του αλβανικού έπους, περήφανοι αξιωματικοί, αγωνιστές της τιμής και της δόξας, ελληνικέ λαέ, που πρωτοφώναξε δια του στόματος του Πρωθυπουργού Ιάννη Μεταξά, όχι,
στους θρασείς νυχτοκλέφτες Ιταλούς που τη νύχτα της 27ης προς την 28η Οκτωβρίου του 40 τόλμησαν να χτυπήσουν την πόρτα της Ελλάδας ζητώντας γιν και είδωρ, δηλαδή την τιμή και την ελευθερία της πατρίδος μας. Και όρθωσε στο ανάστημά σου αγέροχα στις τεθωρακισμένες μεραρχίες του φασισμού και έλαβες μέρος στην εθνική αντίσταση 1941-44. Σήμερα, την επέτειο του Άχη, δεχτείτε τον άπειρο σεβασμό και την περηφάνειά μας για σας. Δεχτείτε την πίστη μας στα ιδανικά της ελευθερίας. Συνεχιστές της πορείας του έθνους μας και εμείς θα ακολουθήσουμε πιστά τα βήματα που χαράξατε βαθιά μέσα στην καρδιά και τη σκέψη μας. Κοριτσά, Πίνδος, Τρεμπεσίνα, Καλπάκι, Μοσκόπολης, Πόγραδες, Πρεμετή, Δέλβινο, Αγισαράντα, Αργυρόκαστρο, Πόθος και μνήμες της Λευτεριάς ξεδιπλώθηκαν στον αέρα και αδικούσαν τα τραγούδια της νίκης πέρα ως πέρα. Μπενίτο, τα κανόνια δεν είναι μακαρόνια. Κορόιδο Μουσουλίνι, κανένας δεν θα μείνει. Και αν μείνουμε και μόνοι, θα φτάσουμε στη Ρώμη. Και εμείς σήμερα, τη μεγάλη αυτή ημέρα, ας πούμε ένα μεγάλο όχι στους θαρμένους και τους πουλημένους. Ένα μεγάλο όχι στην αμάθεια και τη λησμονιά. Ένα μεγάλο όχι στην ύπουλη εξάρτηση που από την πρώτη ημέρα του ελεύθερου ελληνικού κράτους μας στήλιξε και συνεχίζει στο χρυσωμένο της δίχτυ όλους και για πάντα. Χαρίλαος Τρικούπης, η Ελλάδα είναι μικρή χώρα και δεν θα μπορέσει ποτέ να ασκήσει ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική. Αλέξανδρος Κουμουρδούρος, ίσιν ευγνωμοσύνη και προς τα τρεις δυνάμεις. Ελευθέριος Βενιζέλος, μόνον υπό τον αγγλικό άρμα θα επιτύχουμε πολλά. Κωνσταντίνος Καραμαλής, ανήκουμε στην Δύση. Κωνσταντίνος Σιμίτης στην Βουλή των Ελλήνων. Ευχαριστούμε την Αμερικάνικη κυβέρνηση. Απόστολος Κακλαμάνης στην Βουλή των Ελλήνων. Ο κύριος Μπέρς, πρέσβης τον ΗΠΑ, συμπεριφέρεται σαν αντίπατος, πρέπει να τον μαζέψετε. Η Δανειακή Σύμβαση που ψήφισαν 213 βουλευτές, κεφάλαιο 15 παράγραφος 4. Η Ελλάδα και η Τράπεζα της Ελλάδος παρετούνται αμετάκλητα και ανεπιφύλακτα χωρίς δικαίωμα ασυλίας, δηλαδή όλα στο σφυρί. Κι όμως, ο Κολοκοτρώνης παράγγελνε στον Ιμπραήμ γεμάτος αυτοπεποίθηση και θάρρος, μέσα στη γενική αποθάρρυνση, δειλία και αμηχανία. Πέτρα πάνω στην πέτρα να μην μείνει, εμείς δεν προσκυνάμε. Μόνον ένας Έλληνας να μείνει, πάντα θα πολεμάμε. Και μην ελπίζεις πως την δική μας θα την κάνεις δική σου, βγάλ' το από το νου σου. Αλήθεια, τι απείδησαν οι δικοί μας στην Τρόικα? Πήραμε τη ζωή μας λάθος, που θα έλεγε ο Σεφέρης. Αλήθεια, δεν υπάρχουν ανάμεσά τους πολυζωίδες και τετσέτιδες που αρνούνται να προσυπογράψουν την καταδίκη της Ελλάδας στις αποφάσεις της Τρόικας γιατί δεν φοβούνται τους χωροφύλακες του Μάουερ? Οι δικοί μας, λέω, μας δίδαξαν. Ο δυνατός, όσο κι αν είναι ανήθρικος, όσο κι αν στερείται έρμα, θα επιπλέψει. Ο αδύνατος, ας είναι και ο εκλεκτός, θα καταποντιστεί. Βέβαια, κάποτε έρχεται η δικαίωση του τελευταίου. Αυτή όμως παρακολουθείται από ερείπια. Ο δυνατός θα πέσει, αλλά αφού πρώτα θα έχει ρίξει πολλούς, κάνοντάς τους ερείπια διάσπαρτα οικονομικά, άνεργα πτώματα κοινωνικά και βάζοντάς τους σε ένα αέναο Γολγοθά. Κι όμως, τόσα παθήματα που έχουμε υποστήσει σαν Έλληνες, Ρωμαίοι, Φράγκοι, Τούρκοι, Ενετοί, Τούρκοι, σκλαβιά 400 χρόνια, ο άτυπος ελληνοτουρκικός πόλεμος του 1897, που από τότε ρίζωσε για καλά στη χώρα μας το ξένο κεφάλαιο, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος 14-18, μικρασιατική καταστροφή το 22, προσφυγιά, δικτακτορία του Μεταξά το 1936, δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος 1939-1945, κατοχή, εθνική αντίσταση 41-44, Δεκεμβριανά 1944, εμφύλιο 46-49, εξορίες, Μακρονίσσα, εκτελέσεις, ηρωικοί αγώνες της Κύπρου, δικτακτορία 67-74, η τουρκική εισβολή στην Κύπρο και τώρα στον 21ο αιώνα από τις 24 Απριλίου του 2010 ξένη τροϊκανή κατοχή και έχει ο Θεός. Κατάθεση στεφάνων από τους κυρίους Δήμαρχους Αιγιαλίας.
Εκ μέρους της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος, ο Αντιπεριφερειάρχης κ. Αγγελόπουλος. Διευθυντής Αστυνομικής Υποδιεύθυνσης Αιγείου. Λιμενάρχης Αιγείου. Διοικητής Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Αιγείου. Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Αιγείου Θεοφανόπουλος Ιωάννης. Προϊστάμενος Τμήματος Φυσικοθεραπείας ΤΕΙ Αιγείου.